Πάμε. Λοιπόν, Νίκο, ένα πολύ καλό παιχνίδι. Ξεκίνησε δυνατά το ψυχικό, μετά όφη όμως ανέκαμψε στο τρίτο δεκάλεπτο με ηγέτη του Τζόρτζεβιτς. Έχασε την ευκαιρία να πάρει την νίκη στην πρώτη παράταση, στο ψυχολογικό διάστημα του παιχνιδιού. Έχασε την ευκαιρία να πάρει την νίκη στην πρώτη παράταση. Τελικά εσείς κερδίσατε με 197. Πώς το είδες το παιχνίδι? Λοιπόν, καταρχήν ξεκινάμε από το γεγονός ότι έγινε ένα τεράστιο παιχνίδι που είναι καλό για τον μπάσκετ. Ξεκινάμε από εκεί. Δεύτερον, όφη ήρθε εδώ, διεκδίκησε το παιχνίδι κανονικά. Εμείς ξεκινήσαμε, όπως είπες, δυνατά, μπήκαμε στα αποδυτήρια, λίγο χαλαρώσαμε θα το έλεγα. Προηγήθηκε ο Όφη μετά 5-6 πόντους, αν δεν κάνω λάθος. Μετά όταν καταλάβαμε ότι τα πράγματα έπρεπε να παίξουμε γι' αυτά, παίξαμε, το μειώσαμε, ξαναπέρασε ο Όφη, αλλά είχε την ψυχολογία του νικητή Όφη σήμερα. Και αυτό το παιδί το 10 που έβαλε 3 τρίποντα. Θεωρώ είναι ευθύνη μας ότι δώσαμε στον Όφη να πιστέψει ότι μπορεί να κερδίσει το παιχνίδι. Κατά τα άλλα, εντάξει, είναι νωρίς ακόμα το πρωτάθλημα. Όλες οι ομάδες πιστεύω θα γίνει ένα πολύ καλό πρωτάθλημα. Όλες οι ομάδες θα διεκδικούν σχεδόν παντού τη νίκη. Εμείς κρατάμε τη νίκη, πιστεύω θα δουλέψουμε στα λάθη μας, τα οποία ήταν πάρα πολλά. Και βλέπουμε παιχνίδι με το παιχνίδι, το επόμενο εντός με το Λαύριο. Εγώ ήταν ένα καλό σύνολο σε εσάς. Βέβαια, ο Πέτας σήμερα τον έπαιξαν καλά οι παίκτες του Όφη. Ο Μοσκοβίτης ήταν που έκανε διαφορά στο τέλος. Το επόμενο παιδί με το Λαύριο. Έχουμε να πούμε κάτι γι' αυτό? Κοιτάξτε, δεν έχω να πούμε κάτι, γιατί προετοιμαζόμασταν για τον Όφη. Τώρα από Δευτέρα με τους προμονητές θα δουλέψουμε πάνω σε αυτά, τις αδυναμίες του Λαυρίου και θα το δούμε από Δευτέρα. Δεν ξέρω ούτε εγώ κάποιους παίκτες, δεν άκουσα από ό,τι ακούω από συμπαίκτες για τα παιδιά του Λαυρίου. Και ο Σερεδής βέβαια είναι πολλά χρόνια, είναι μια ολόκληρη ιστορία. Ήσουν στο Κρήτη πριν λίγο διάστημα. Τι σου έμεινε από την Κρήτη και από τον αγώνα? Τι να μου μείνει, ήταν πιστεύω. Δεν ξέρω αν θα κάνω τέτοια χρονιά μπασκετική ξανά. Η ομάδα βγήκε τέταρτη. Η ομάδα λειτουργούσε τέλεια. Το βασικό τώρα για να μην κοροϊδευόμαστε, πήραμε τα λεφτά μας που είναι σε σπάνια στο ελληνικό μπάσκετ. Η πόλη του Ρεθύμνου είναι απίστευτη. Έχω πάρα πολλούς φίλους κάτω στο Ρέθυμνο, τα οποία από την ευκαιρία πρέπει να κατέβω κάποια φορά να τους δω τέλος πάντων. Ήταν, πιστεύω, ίσως η καλύτερη χρονιά που έχω κάνει εγώ μπασκετικά. Μέχρι την επόμενη, που ελπίζω να είναι φέτος. Καλή συνέχεια, Νίκο. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Καλή νύχτα. Λοιπόν, αυτά φίλοι και φίλοι και από τον Παπα-Νικολάου. Κάπου εδώ τελειώνει η μετάδοσή μας.